Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Καλημέρα καινούρια μ' αγάπη. Καλημέρα καινούρια ζωή. Καλημέρα παιδάκια. Καλημέρα, μαμά. Καλημέρα, μαμά. Καλημέρα Μανούλα. Πάω να κάνω ένα ντουζάκι και θα έρθω για καφεδάκι. Θα σου φτιάξω εγώ καφεδάκι. Και εγώ το στάκι, Κατερινάκη. Και εγώ θα σε φωτογραφίσω, Μανούλα. Εγώ να σου τραγουδήσω, Μανούλα μου. Δεν χρειάζεται. Είμαι πλήρης. Γι' αυτό. Τράβω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Θέλω κοντά σου να μείνω. Θέλω σκιά σου να γίνω. Τι έγινε τώρα, σωθήκαμε δηλαδή, τι είπε? Τι είπε ότι είναι? Πλήρης είναι. Λέτε, παιδιά, λέτε. Άρα, Αυτό είναι καλό ή κακό? Τι καλό είναι, 2 εκατομμύρια, καλό είναι, τι είναι. καλά, δικιά σας μαμά είναι. Ό,τι πείτε. Μανούλα μας. 2 εκατομμύρια. Το καθήκη. Ιδού η επιταγή. Ιδού και ο κερατάς. Γεια. Γεια, Κατερινά, παρακαλώ. έχεις να μου πεις κάτι? Τι να σου πω. Τι έγινε χθες το βράδυ, ας πούμε? Χθες το βράδυ έγινε κάτι. Δέχτηκε η γυναίκα μου ανήθικη πρόταση και δεν έχει να μου πει τίποτα? Όχι. Και πού κοιμήθηκες? Στο ξενοδοχείο του Στίβ. Έγινε και Στίβ, ο Σταύρακας, το μουλάρι. Όχι μουλάρ. Τόσο γλυκός, τόσο ζεστός, τόσο ευγενικός. Τι να σου πω, λεπτός και ευγενικός. Το αρπακτικό, αλλά δεν φταίει αυτός. Αυτό λέω κι εγώ, δεν φταίει αυτός. Που μόλις μύρισες το χρώμα του χρήματος, ήσουν έτοιμος να δώσεις και τη γυναίκα σου ακόμα. Εμένα με κρατούσανε δεμένο ρε για να μην σε σταματήσω. Το δέσαν το καημένο. Και όταν λύθηκες, γιατί δεν ήρθες στο ξενοδοχείο να με πάρεις? Να πεις σταμάτα Αμερικάνε. Θέλω τη γυναίκα μου, δεν θέλω τα λεφτά σου. Να πω εγώ σταμάτα Αμερικά και να μου πεις εσύ σήκω φύγε. Και να γίνω εγώ ρεζίλ στον Ιεραπόστολο. Όχι, γιατί το έχουν οι Αμερικάνοι αυτό. Νομίζουν ότι ήρθαν να σώσουν τον κόσμο, έτσι. Εμείς οι δύο δεν θα βγάλουμε άκρη. Θα βγάλουμε διαζύγιο όμως. Εμένα πάντως η δικιά μου η μαμά δεν θα το έκανε ποτέ αυτό. Δεν το γίνει ποτέ αυτό, ποτέ. Αμέσως εσύ, ποτέ. Εγώ πάω στοίχημα ότι δεν έγινε τίποτα χθες το βράδυ. Πάντως αν έπαιρνε τα χρήματα δεν μας το έλεγε. Παιδιά, σωθήκαμε κάτι τέτοιο. Εντάξει, απ' την άλλη βέβαια μια χαρά την είχε όταν μπήκε, έτσι δεν μπορώ να πω. Να σας πω, πλησιάζει η έκθεση φωτογραφίας μου. Θα μου δώσετε και εμένα κάτι, εντάξει? Όχι, έλα στη Γερμανίδα. Φωνάξτε την τοκογλύφα να έρθει να πάρει τα λεφτά της. Όλα είναι σε φάκελο στο κομμωδίο της μάνας σας. Δηλαδή τώρα... Δηλαδή τώρα μπαμπά θα ξεχρεώσετε το σπίτι και έτσι μπορείτε εύκολα να το γράψετε εδώ στο πρωτότοκο. Αλλά βέβαια μετά το σωστό είναι να χωρίσετε, έτσι. Εσύ δεν θα έφευγες για την Κρήτη μόνιμα, τι έγινε? Πατερά, σε παρακαλώ, μην σου φταίνε άλλοι και τα βάζεις με άλλη. Εντάξει, η κατάστασή σου φταίει τώρα, ρε μπαμπά. Κι όσο το σκεφτόμουν, βρήκα και κάτι στίχους. Μια νύχτα με τον εχθρό μου, μια νύχτα μοναχά. Παλιοκατάσταση γελία που με έκανε αθλία. Παύλα και τελεία. Αθλία, πόσο αθλία? Είπε λεπτομέρειες η μαμά? Εννοώ για το πόσο πήγε το μαλλί. Βράει παρατήστε με τώρα. Όχι πατέρα, μην κάνεις έτσι. Ξέρεις πως θυσιάσανε τη ζωή τους για τις οικογένειες στο αλβανικό μέτωπο. Παπα, Δημήτρη, εντάξει, κάτσε. Δεν είναι το ίδιο τώρα το μέτωπο. Δεν ήθελα να τη φιλήσω άλλο στο δόξα πατρί, θα κατέβηκε και πιο κάτω. Αυτό φοβάται ο μπαμπάς, αυτό λέει, έτσι δεν είναι μπαμπά, καλά δεν λέω. Στο διάλογο από εκεί, γαϊδούρια. Γαϊδούρια, Ξέρεις τι βοήθεια ήταν τα γαϊδούρια στο αλβανικό μέτωπο. Κάτσε μωρέ και εσύ τώρα, ρε Δημήτρη. Όχι να λέγονται αυτά. Να λέγονται, αλλά όλοι βρίζετε τα γαϊδούρια. Μια χαρά ζώο είναι κι αυτό. Τι σας πω. Ρε παιδιά, ο μπαμπάς πληγώθηκε.
Ναι, και η μαμά πληρώθηκε. Ναι, έτσι είναι, παιδιά αυτά. Έτσι είναι η ζωή. Μία ή άλλη είναι. Κακά τα ψέματα. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Όχι. Θα σας το φτιάξω εγώ special και ελπίζω να σας αρέσει. Ξέρετε, αυτό το μαγαζί εγώ μόνη μου το συντηρώ, με τα λεφτά μου και τον κόπο μου. Μου χρωστάνε δόσεις μήνες ολόκληρους άμα ήμουν τράπεζα. Θα κοιμόντουσαν τώρα όλοι σε αντισκηνά, λέει με Γερμανίδα, με Ελληνίδα. Κάνει ότι είναι αγωτευμένος μαζί μου. Γιατί? Για να με καλοπιάνει, είναι ηλίου φαϊνότερο. Αλλά εμένα ένα πράγμα μου έμαθε, μα είναι παπά Γερμανός, μαμά Ελληνίδα. Oh my god, ik ben verrückt, μιλάω σε μια γνωστή γυναίκα. Ορίστε. Όχι, κρατήστε τα και αρασμένο από μένα και συγγνώμη. Gianni Mani Giustum Aciuveka Garcia. Ja, Aciuveka Garcia. Auf Wiedersehen. Χάνω τα λογικά μου. Ένα πράγμα μου έμαθε, μα είναι παπά. Μην εμπιστεύεσαι τους Έλληνες. Άντζελα, good morning. Και ιδίως αυτούς που έχουν συμφέρον από σένα. Έχω να σου κάνω μια επιχειρηματική πρόταση. Α, σε ευχαριστώ. Εσύ ένα περίμενε, τον επιχειρηματία. Μπορείς να μου βρεις κάποιον να το ξεφορτωθώ. Να πουλήσω το μαγαζί και να φύγω. Δεν θα μπατσακωθώ εδώ για πάντα. Να φύγεις. Καλά, σου πάει καρδιά να φύγεις. Δεν ξέρω πού με πάει. Μπορεί να έχω χρυσή καρδιά, αλλά έχω και σιδερένια θέληση. Ναι, πολύ μέταλλο έπαιζε. Καλά, αφού είσαι ερωτευμένη. Όχι, καλέ, από αντίδραση το κάνεις, σκέψου το. Ασφαλώς, γιατί πρέπει να αντιδράσω στην αδικία και το ψέμα που μου γίνεται. Ανάποδα. Όχι, εγώ το κατάλαβα. Αυτός δεν έχει, παιδί μου, το κότσο να φύγει. Όχι, δεν τον έχει. Δεν έχει τη δικιά μου τη θέληση, την Ναταλένια. Σιδερένια είπες. Έχει σημασία. Καμία. Δώστε μου αυτόν το κατά καλού κακού. Εκεί βάλτο. Ασφαυλός. Εκεί. Αν ήξερα τι παιδί είσαι, θα τέλειωνε αλλιώς το πάρτι. Θα ρίχναν και πυροτεχνήματα. Τι κόλλημα έχει αυτός με την Κατερίνα, μη χειρότερα. Τρομερό. Με το Δημήτρη είναι ερωτευμένη. Έλα, Λιάκο μου, να το επιβεβαιώσω ότι το ξέρω. Κλείσε τώρα. Κλείσε, λέω. Δες, ψυχή ζώσες δεν περνάει. Ναι, λοιπόν, Άτζελα, μιλάμε για λεφτά εδώ και τώρα. Τώρα όμως. Όχι λίγο αργότερα. Σε μια εβδομάδα είναι μείνει ένα χρόνο στην τετραετία. Γιατί έτσι λέτε πάντα. Άτζελα, εδώ, πρόσεξε με, εδώ, σε μένα. Έλα, σε πάω. Παιδί μου, τι μας κάνει η κρίση. Άφραγους. Όχι, άρρωστους μας κάνει. Πάρα πολύ άρρωστους. Γιατί εμείς την κρίση, κοίταξε να δεις, τη σωματοποιούμε αμέσως. Καλέ παντού. Περαστικά. Και η κρίση μας κάνει και αναποφάσιστος. Δεν μπορούμε να πάρουμε απόφαση. Γιατί αν δεν έχεις λεφτά, πώς θα πάρεις απόφαση να αφήσεις τη γυναίκα σου και το παιδί σου για να πας πίσω από την κόμενα. Τι είπες? Όχι, λέω εγώ τώρα ότι αν δεν έχεις λεφτά, τι θα τρώει η γυναίκα σου, το παιδί σου και ο έρωτάς σου. Χαλβά. Γιατί πριν την κρίση είχατε λεφτά. Τώρα δυσκολεύεστε. Πριν την κρίση είχαμε τα παγιά την τελόρ. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, ο Έλληνας ήταν πάντα υπεύθυνος. Τα πατάει τα αισθήματά του. Τα πατάει, τα βάζει κάτω και τα πατάει. Μπορεί να πονάει, να υποφέρει, αλλά το παιδί του δεν θα το αφήσει ποτέ ατάιστο. Περικλή, εγώ που λέω το μαγαζί και φεύγω Αμβούργο. Κασαρά πράγματα. Καλέ, όχι, εδώ σε μένα. Αν όμως έπαιρνε από κάπου μια δύναμη, από κάτι, για να μπορέσει να βοηθήσει και τους δικούς του. Έτσι, αν η άβρα του δεν έπαιρνε αέρα. Τελειώνεις. Ναι, ακόμα λίγο έχω. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Από πού παίρνουμε δύναμη να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες. Εγώ τώρα, πώς αντιμετωπίζω το γεγονός ότι η γυναίκα μου με έχει παρατήσει και ότι είναι έγκυος με κάποιον άλλον. Από ποιον? Από πού? Από πού παίρνεις δύναμη εσύ? Όχι, το πες. Από ποιον. Άντζελα, κάτι ξέρεις. Πες μου λεπτομέρειες. Από ποιον. Να σου πω, φάει λίγο. Να γλυκαθείς, χάτα το και καλά γεννητούγια. Δύναμη, Θα μοιραστούμε τα έξοδα για την καλερί Αθηνά μου. Ναι, ευτυχώς βρήκαμε λεφτά. Πολλά λεφτά. Καλά η μαμά δηλαδή, όχι εμείς. Έλα, Χρυσά. Θα τη δώσουμε τη συναυλία. Βγάλ' το στο ίντερνετ, φτιάξε ιστοσελίδα. Όχι ιστοσανίδα, ιστοσελίδα. Βρήκα χώρο. Κάτι έγινε η μαμά. Εντάξει. Άντε. Άρα μάνα θυσίες που κάνεις για τα παιδιά σου.
Τελικά όντως μάνα είναι μόνο μία. Φτάνουν και για το εργοστάσιο στα Χανιά και για να βάλω κάποιον να εξοντώσει την ξενέρο, την ξανθιά ψήρα. Αυτή είναι. Πώς σου φαίνεται? Σαν κανονική πετριά. Καλή την πετριά. Αυτή είναι μαγική πέτρα. Πέτρα Σαντορίνης. Αυτή. Βέβαια. Λοιπόν, την κρατάς στα χέρια σου. Την κρεμάς στα κλειδιά σου. Στο λαιμό σου. Αυτό σου προτείνω. Να την κρεμάς στο λαιμό σου. Καλέ, την έχεις κοντά σου και καθαρίζει. Πώς να το πω. Η άβρα σου. Και μετά σφάζει και ένα κόκοα και χορεύεις γύρω του. Άσε μας βρει περική τριτοκοσμικέ. Καλέ, έλα εδώ. Δώσ' μου το χέρι σου, σε παρακαλώ. θέλω. Δώσ' μου, σε παρακαλώ πολύ. Κράτα την. Κράτα να δεις πόσο βαριά είναι. Υπέρβαρια. Δεν είναι? Πρόσεξε την καλά. Από κοντά. Ναι, ναι. Από ηφαίστειο είναι. Βέβαια, από τη Σαντορίνη. Τη βγάζουμε από τα έγκατα της γης. Καλά, δεν τη φέρνεις και από την άλλη άκρη του κόσμου. Ναι. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα τσεκ. Σκέψου κάτι τώρα την ώρα που την κρατάς. Αν σκεφτώ. Περίδειγμα. Ναι. Να εξαφανιστείς αμέσως. Μπορεί να συμβεί και να απαλλαχτώ. Α, πονηρούλα, δεν σκέφτηκες αυτό. Άλλο σκέφτηκες. Αντζελά. Δώσ' μου μισό λεπτό, δεν μου έχει τελειώσει ακόμα. Λοιπόν, εμείς εδώ, αυτή την πετρούλα, την πουλάμε. Επιπλέον εξαφανίζει. Πόνους στη μέση. Οι μικρανίες, να φανταστείς η μάνα μου πέρυσι. Φοβερούς πόνους στη μέση. Αμάν, τη φλιαρία δεν μπορεί να την εξαφανίσει. Εντάξει, έφυγα. Αυτό που σημαίνει μεταξύ σας δεν πρόκειται να το πω πουθενά. Τάφος. Πολλά το. Έφυγες. Άντζελα, νομίζω ότι σου χρωστάω κάποιες εξηγήσεις. Λεφτά μου χρωστάς. Ναι. Τις εξηγείς κράτα τις. Ακριβώς εκεί ήθελα να καταλήξω, γιατί τώρα που βρήκαμε τα λεφτά... Α, τα βρήκατε. Ναι. Μπράβο. Και πού είσαι? Ξέχνα τις δόσεις και τις αηδίες. Ντούκο θα τα πάρεις τα λεφτά. Πρόσεχε. Και το ακούς? Και τόκους περιμερίας, μάλιστα. Ξέρεις, υπάρχει και πέναλτι αν ξεπληρώσετε νωρίτερα το χρέος, γιατί δεν παίρνω τους υπόλοιπους τόκους. Θέλεις να στο υπολογίσω? Όχι, δεν χρειάζεται. Απλά να βρούμε μια μπάλα να τη στήσουμε να εκτελέσει το πέναλτι. Αστείο. Πολύ. Τέλος πάντων, θα μ' ακούσεις αυτό που θέλω να σου πω? Όχι. Άλλωστε τα υπόλοιπα τα έχω μάθει απ' έξω. Και τι να κάνει η Ανούλα μου, μόνη μέσα στην κρίση με ένα παιδί και δεν μπορώ να την αφήσω και εξαρτάται από μένα κτλ. Αντζελά, αυτό που ήθελα να σου πω είναι ότι σε ερωτεύτηκα πολύ. Και θέλω να ξέρεις ότι ο έρωτας δεν μπαίνει σε καλουπιά, ούτε συμβιβάζεται. Και ξεπερνάει τους γάμους, τις οικογένειες και τα παιδιά. Ο έρωτας είναι αναρχικός. Αυτό είναι. Αυτό ήθελα να σου πω. Η πετριά. Γεια σου, Αντζελά. Αλεξάνδρα. Θέλω να βγάλω μια τελευταία φωτογραφία του χαλβάδες, γιατί τώρα που έχουμε λεφτά δεν θα τους χρειαστούμε ξανά. Αλήθεια. Βρήκατε λεφτά. Θα σε ξεπληρώσουμε, μην ανησυχείς. Είναι τρομερό. Αλεξάνδρα, ο Περικλής μου έδωσε αυτήν εδώ την πετριά που καθαρίζει τις άβρες. Καλά το είπα. Τέλος πάντων, πίστεψέ με, ο Περικλής είναι καραγκιόζης, αλλά η πετριά κάνει θαύματα. Αηδίες του Περικλή. Την είχαμε βουτήξει από το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Δεν αφήνουν να παίρνεις. Δεν αφήνουν. Γι' αυτό δεν αφήνουν. Σκύψου κάτι που θέλεις. Σκύψου. Δεν μπορώ να ασχολούμαι με τις αηδίες του Περικλή. Εγώ τώρα τρέχω για την έκθεσή μου, η οποία θα γίνει επιτέλους και πάω να φωτογραφίσω τους χαλβάδες. Νάτος αυτόν, τη σκέφτηκες. Λειτουργεί. Ναι, σκέφτηκα να του πετάξω στο κεφάλι την πέτρα, να δεις τι θαύματα θα κάνει τότε. Αλεξάνδρα, Όλα καλά. Εσύ, όλα καλά. Το χαρέμι σου τι κάνει, σου φτάνει, μήπως σου χρειάζονται ενισχύσεις. μια χαρά είναι το χαρέμι. Α, Εσένα, ο καινούριος. ποιος καινούριο. Τι λες, μωρέ. Τι ποιος καινούριος και η εγκυμοσύνη με ποιον. Κουμπός. Η εγκυμοσύνη. Συγγνώμη, δεν υπάρχει μωρό. Τώρα τι κάνεις. Μου κάνεις την Κινέζα. Ποιος σου το είπε σένα. Σιγά με δεν το μάθαινα. Ο Περικλής ο κερατάς όλα τα μαθαίνει.
Και δεν έχεις να μου πεις τίποτα. Έχω. Τι, όχι. Έχω να σου πω να το χαίρεσαι. Και εσύ και ο άλλος. Ποιος άλλος, μωρέ? Ο πατέρας του παιδιού. Είναι γνωστός. Το ξέρω. Να! Είσαι! Μήπως δεν πιάνει πάντα. Coming! Ακούω να σου πω, Τσογλάνη. Εμείς στην Ελλάδα τις γυναίκες μας δεν τις βγάζουμε σε πληστηριασμό. Ποιος θα δώσει τα περισσότερα, κατάλαβες? Τι έγινε, Τσακ Νόρις? Σε πείραξε που έχασε το στοίχημα. Ποιο στοίχημα, ρε? Έβαλα εγώ ποτέ μαζί σου στοίχημα. Εσύ δεν έλεγες ότι δεν αγοράζονται όλα με τα χρήματα. Η Κατερίνα ήρθε εδώ, άρα το στοίχημα το έχασες. Ωραία, αλλά εσύ θα φύγεις όπως είσαι. Μου έφερες πίσω την επιταγή. Όχι, εξαφανίσου. Ναι, την επιταγή όμως την πήρες, δεν την πήρες? Την πήρες. Excuse me. Ναι. Α, ήρθε, οκ. Κατεβαίνω. Στείλτε κάποιον να πάρει το luggage. Thank you. Εγώ αυτό που ήθελα το πήρα. Οκ, πάω στην Αμερική. Ηλίας, πάντα ηλίθιος. Λοιπόν, πρώτο βάζουμε το σπίτι μου σπιτάκι μου. Δεύτερο βάζουμε το αυτό που με τρομάζει. Τρίτο βάζουμε το κρύα καρδιά. Και μετά λέμε μια Amy. Ποιο καιρό, ρε? Όχι Amy, την Amy, τη Winehouse. Ναι, και καπάκι κολλητά λέμε το μια νύχτα με τον εχθρό μου. Εγώ πιστεύω ότι αυτό. Κάτσε ρε μάμα, μιλάω. Καλά, μωρέ. Πες μου, ο μπαμπάς σου που είναι, ξέρεις που είναι? Δεν ξέρω που είναι ο μπαμπάς. Μαμά, μιλάω τώρα για τα τραγούδια της συναυλίας. Ναι, Κάτσε τα λίγο. τραγούδια μας, Μάρανα. Πες, βρε, πού είναι ο μπαμπάς σου? Δεν ξέρω, μαμά, που είναι ο μπαμπάς, περίμενε. Λες να έφυγε γιατί του πέσε πάρα πολύ βαρύ όλο αυτό. Μα τι σε Μισό. ρωτάω. Ακούς, Μισό λεπτό Red σου λέω Hot κι εγώ. Chili Peppers. Μπορούμε να τους παίξουμε, βεβαίως. Πώς έχουν τα δικαιώματα? Λεφτά υπάρχουν, ρε, όσο και να έχουν. Έχουμε λεφτά, Τι έχουμε. έχουμε, καλέ, τι έχουμε. Θα σου έλεγα τώρα τι έχουμε, παλικαράκι. Μην κάνεις όνειρα. Περίμενε. Μαμά, ελληνικά μιλάω. Δεν ξέρω. Έχεις καταλάβει ότι συνεργάζομαι με τους συνεργάτες μου, μιλάω, έχω meeting? Σε παρακαλώ. Σε τι γλώσσα να σου το πω δηλαδή τώρα? Ο ηλίθιος, ο βλάκας, ο αλήτης. Τι έγινε, παιδάκι μου? Περίμενε. Ούτε στο βερνισάζ της γκαλερί δεν τον καλέω, ακούς, ούτε στο βερνισάζ. Ποιον από όλους? Γιατί εδώ μέσα δεν είστε για το βερνισάζ. Για το αλκατράζ είσαστε. Ο Περικλής. Δεν φτάνει που γυρίζει με τη μια και με την άλλη. Λέει ότι το παιδί δεν είναι δικό του. Στο είχα πει. Χωρισμένη τσακωμένη, για το παιδί έπρεπε να το πεις. Συγγνώμη όμως, πάω να βρω τον πατέρα σου. Και το διαζύγιο θα το κάνω κορνίζα 25x18 και θα το κρεμάσω εδώ στο σαλόνι. Να μην υπάρχει καμία αμφιβολία ότι χωρίσαμε. Δεν είναι να κάνεις το καλό. Ουδής πιο αχάριστος του ευεργετηθέντος. Μια γυναίκα για το παιδί πάντως θα τη χρειαστούμε. Δεν θα μένω όλη τη μέρα μέσα. Εγώ είμαι καλλιτέχνης. Βεβαίως. Είπε κανείς το αντίθετο? Κατερίνα! Παπα, εσύ μας μάρανες. Δεν θα ασχοληθώ καθόλου. Εδώ είναι. Όχι, σφαχτείτε με την ησυχία σας. Δεν θα ασχοληθώ εγώ. Κατερίνα, μην φεύγεις, σε παρακαλώ. Θέλω να μάθω. Ποιανού είναι το παιδί? Του γείτονα. Άστα. Του γείτο. Αλεξάνδρα! Das Sehen ist Junge, von Seite 1. Dann will ich haben und weiter kein. Und weiter kein. Und weiter kein. Γεια σας, Τζελίνα μου. Πολλά κέφια βλέπω τελικά. Σ' όλους κάνει καλό η Πετριά. Ναι. Έκλεισα για συναυλία το γήπεδο του Πανιόνιου. Πώς το έκλεισες? Με κλειδί και βάρασα και την πόρτα. Τι πώς το κλείσα, ρε Άντζελα? Τους ξέρω εκεί πέρα, είμαι οπαδός χρόνια. Φιλαράκι τους, έδωσα και κάτι παραπάνω για την ομάδα αργά του. Κωστής, έχεις λεφτά? Όχι ακριβώς, αλλά έχω μια επιταγή που είναι από Αμερική και θα έρθουν για τα λεφτά όπου να είναι. Μια επιταγή που τη βρήκα στο κομμωδίνο της μαμάς. Κοίταξε με, εδώ, στα ματιά. Αυτή την επιταγή, εσύ την έχεις δει, την έχεις πιάσει με τα χέρια σου? Γιατί εσένα που σε είχα δει και σε είχα πιάσει με τα χέρια μου, σε είχα. Σωστό κι αυτό. Τέλος πάντων, άλλο ήρθα να σου πω. Βας. Ο Παρασκευάς. Oh, Σου κράτησα τιμητική θέση για τη συναυλία. danke. Μπροστά. Αχ, μακριά από το ηχείο, σε παρακαλώ, Πέρα χαριστία. Τέλος πάντων, μπορεί να με κεράτησε με τον αδερφό μου, μπορεί να μας χρέωσε στο κοκλιφικά χρεολύσια, να μας πήρε στο μαγαζί που είχαμε να τρώμε λίγο ψωμί και ένα κομμάτι χαλβά, να μας. Πλάκα πολλά μας έκανες, ρε Άντζελα. Και δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτά που σας κάνει ο Πανοίνιος. Αν δεν έχεις λεφτά,
Μπήκε και 900. Υπόγραψε συμβόλαιο. Άντζελα, καταρχήν δεν είναι πανελληνίος. Είναι πανιόνιος. Και μην ξαναβάλεις το στόμα στην ομάδα μου. Αυτή η ομάδα χτίστηκε από πρόσωπο. Τι να πάρω, Frau Καταρίνα. Δεν θα αναστήσει Πανιόνιος με τα λεφτά μου. Πανιόνιος, όχι πανιόνιος. Ναι. Λοιπόν, τώρα που θα έχουμε τις Φιλιππινέζες στο σπίτι, θα έχω περισσότερο χρόνο και έτσι θα γράψω ένα βιβλίο. Παραμύθια σαν τη Μαρή. Άχι, αγαπάκι μου. Εμείς θα γράψουμε η κρίση και το στυλ. Γιατί σημασία δεν έχει πόσα λεφτά ξοδεύουμε για ένα ρούχο. Σημασία έχει πώς μπορούμε να αναδείξουμε το φτηνό ρούχο. Αφού βρήκαμε λεφτά, γιατί τσακώνονται ακόμη? Έτσι είναι η μεγάλη. Πού τα βρήκαμε εμείς τα λεφτά, μπαμπά? Μπαμπά. Μας τα έδωσε ένας πολύ καλός κύριος. Καλός. Γιατί? Ναι, γιατί? Γιατί η γιαγιά του έδωσε... Γιατί αγόρι μου, με βλέπεις εδώ που σε κοιτάω, ναι. Γιατί το χρήμα κυλάει, ανακυκλώνεται, περνάει από τον έναν στον άλλον. Για διάφορους λόγους που θα τους συζητήσουμε σε μερικά χρόνια. Ή μάλλον όχι. Από τον καλό κύριο στην καλή μας γιαγιά και από την καλή μας γιαγιά στον καλό μας μπαμπά και σε εμάς και από εμάς στην αγορά της Κηφισιάς. Ναι, αλλά γιατί της τα έδωσε? Ναι, γιατί της τα έδωσε? Γιατί έχει η γάτα μου ένα αυτή και το άλλο το έφαγες εσύ. Και εσύ και εσύ. Πώς δεν το πεις τώρα αυτό, λέγεται? Λέγεται. Εσύ αγάπη μου τι έγινε με το τζόκινγκ? Τι? Λέω τρέξαμε πολλά χιλιόμετρα. Ναι. Πάρα πολλά. Και έχω να διανύσω ακόμα πιο πολλά. Ναι, αλλά μην μπαίνεις αέρα. Απλά παρασύρθηκα πριν. Η Κατερίνα. Δεν είναι εδώ, αλλά όπως μπορείς να ακούσεις από τους καυγάδες είναι πάνω η Αλεξάνδρα και ο Περικλής. Κλασικά. Και τσακώνονται. Πάντως μπαμπά και η Κατερίνα σε έψαχνε. Με ψάχνει, σιγά με βρει. Ήρθα να σκίσω την επιταγή και να εξαφανιστώ. Όχι. Να σου πω, μισό πατέρα, να σου πω. Έπρεπε να την έχω πάρει μαζί μου και να του την ταΐσω πριν του χώσω την πουνιά, να του δώσω τη φάει. Μην το κάνεις αυτό, μπαμπά μου, ποιος το Πατέρα, μην κάνεις κάτι που θα το Εμείς δηλαδή τι δεν μπορούμε να βγάλουμε λεφτά που θα μου πει εμένα, δεν μου την έφερες όμως. Όχι, πατέρα! Όχι! Μην τρέχεις, πατέρα, σε παρακαλώ πολύ. Δεν είναι εδώ αυτός? Πάλι καλά που ήρθατε, σε έψαχνα. Έχουν γίνει τέρατα. Το σημαντικό είναι ότι εξαφανίστηκε ο Ηλίας για να μην του τα ψάλω. Πρέπει να μιλήσουμε για τον Πανοήνιο. Σκασίλα μου για τον Πανοήνιο. Τον ζόρισα πάρα πολύ. Τον έφτασα στα άκρα του και λίγα του έκανα. Ναι. Ακούς εκεί, να μην μου σηκώνει το τηλέφωνο. Πάρτε σκαμπό, καθίστε, είναι σοβαρό. Πατέρα! Κάτσε ρε αγόρι μου, και χθες τα ίδια κάνατε. Τελικά όμως εγώ την πάτησα. Χθες όμως που συναδεμένος είπες ότι ήταν λάσκα. Ναι, καλά, έλα κάνεις. Όχι, ρε παιδί μου, για να κρατήσουμε το σπίτι το έκανε η γυναίκα. Ξέχασε το. Α, ναι, εντάξει, σύγχασα τώρα που μου το είπες. Έλα ρε Δημητράκη, σε Εγώ παρακαλώ. δεν βλέπω φάκελο εδώ. Πού πήγε ο φάκελος? Πού πήγε! Θα τον πήρε η μαμά να πάει να ξεργυρώσει την επιταγή. Μπαμπά, ηρέμησε, μην κάνεις έτσι. Ηρέμησε. Τέλος καλό, όλα καλά. Τελείωσε. Μ' άρεσε που λέει ο πεθερός μου, το σπίτι και το σπίτι, την πρίκα της κόρης μου και την πρίκα της κόρης μου. Τώρα τι έχουμε για πρίκα, τα κέρατα έχουμε. Δεν πρόλαβα γαμότο μου, δεν πρόλαβα γαμότο μου. Αλλά έτσι είναι. Ηθελέστε και παθέστε, Ηλία μου. Ακούς εκεί, πάρτε τη γυναίκα μου έτσι, αμαχητή. Πάρτε τη γυναίκα μου αμαχητή. Αλλά δεν θα τον αφήσω έτσι. Θα έρθει να μου ζητήσει γονιπετή συγγνώμη. Στα πατώματα θα σέρνετε. Frau Καταρίνα, πώς εσείς θα τον κάνετε έτσι να σέρνετε στα πτώματα? Πτώματα. Πτώματα. Ακριβώς. Θα γίνει πτώμα. Και θα πατήσω και από πάνω του. Με δάκρυα στα μάτια, όλοι μαζί. Η αγάπη μας ήταν γραφτό να γίνει δυο κομμάτια. Δυνατά, πάμε. Η αγάπη μας
γίνει δυο κομμάτια. Όπα! Κι άλλο! Μαμά, να σου πω. Ναι. Μη μου πεις κάτι που να μου ηρεμήσει τα νεύρα. Θέλω όταν εμφανιστεί ο πατέρας σου να είμαι στην τζίτα. Θέλω να σου πω ότι δεν τελειώσαμε ακόμη τον καυγά με τον Περικλή και μπορεί να μείνει εδώ το βράδυ να τον συνεχίσουμε. Ωραία. Όλο το βράδυ θα μαλώνετε. Ναι. Μπράβο. Πες μου κι άλλα να τσιτώσω ακόμη περισσότερο. Δεν μου λες, την επιταγή τη χάλασες. Με τσίτωσες. Μια χαρά με έκανες. Άντε, πήγαινε να τσακωθείτε. Όχι, δεν την χάλασα. Εγώ που ήμουνα Θεός, θα φύγω τώρα σαν τρελός, θα φύγω σαν κυνηγημένος. Εγώ που ήμουνα Θεός, θα φύγω τώρα σαν τρελός, αποκλείως και πικραμένος. Εγώ ξένος, εγώ ξένος. Έλα, τι θα πούμε τώρα? Τώρα δεν θα πούμε γιατί έτσι πως έχω γίνει εγώ πρέπει να φύγω. Τι πίνουμε ρε παλικάρια της ώρα? Πετρέλαιο το φωτιστικό. Ωραία και πυροσβέστης γαμώτο. Μαμά. Όχι. Ήθελα να Όχι. Μα δεν ρωτάω. Όχι, δεν τη χάλασα. Η Άννα ρωτάει. Δεν τη χάλασα. Δεν τη χάλασα. Μαμά, Όχι. Όχι, δεν τη χάλασα. Ναι, δεν τη χαλάσω όμως γιατί έχω κλείσει με τον Πανιόνιο, δεν θέλω να εκτεθώ. Α, τι υπέγραψες τελικά? Όχι, αλλά ο λόγος με εμένα είναι συμβόλαιο. Σφίγγω τα χείλια. Καλώς τα δεχτήκαμε. Αχ, από ζήλια. Και κλαίω μπροστά σου χωρίς να ντραπώ. Κλαίω την ώρα του γυρισμού. Κλαίω τα σημάδια του χαλασμού. Κλαίω για την ώρα που δεν θα έχω πια ψυχή να σου πω σ' αγαπώ. Ο ντύρλα έγινε αυτός. Ο ντυρλάντα. Πού ήσουν να βρει, τι έπινες? Έπινα τον άμπακα ήπια γιατί ήμουνα με τους φίλους μου τους άστεγους και επειδή δεν διαθέτω και πάρα πολλά χρήματα ήπια έτσι λίγο δυσανάλογα με τα λεφτά που έδωσα. Γι' αυτό στέλνεις τη γυναίκα σου από εδώ και από εκεί, για να τα αποκτήσεις. Εγώ τη γυναίκα μου δεν την στέλνω από εδώ και από εκεί. Εγώ τη γυναίκα μου τη στέλνω από εδώ. Από εκεί πήγε μόνη της η γυναίκα μου. Α, παπά, το χτύπησε το κέρατο στο κεφάλι. Τώρα που είπες το κέρατο, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν θα ξανακοιμηθούμε μαζί, έτσι το καταλαβαίνεις αυτό, γιατί τα κέρατα θα σε τσιμπάνε. Βρε χαμένε. Χαμένη είσαι εσύ και η Ατλαντίδα. Εγώ είμαι μια χαρά. Εδώ είμαι. Εγώ φταίω, βρε, που έκανα τόσες θυσίες για να σας γλιτώσω από τα χρέη. Κοίταξε, αν έκανες θυσίες, σαν μάνα θα σε εκτιμήσουν τα παιδιά σου. Σαν άντρας, τη γυναίκα μου δεν μπορώ να την εκτιμήσω. Και σαν επενδύτρια, μπορεί να σε εκτιμήσουν όλοι, αρκεί να μάθουν βέβαια τι τα έκανες τα λεφτά. Γιατί εγώ αυτή την επιταγή την έψαχνα για να τη σκίσω και δεν τη βρήκα. Τι την έκανες την επιταγή, εσύ τα ξέρεις, εσύ με τον κόπο σου τα έβγαλες, φάτα κιόλα. Ωραία, για να τελειώνουμε επιτέλους. Ελάτε κι εσείς από πάνω να μάθετε τι την έκανα την επιταγή, άχρηστη. Θα μας πεις. Ελάτε παιδιά, έλα τώρα ακούμε. Έλα μπαμπάκα μου, πιέσαι το καφεδάκι σου. Έλα μωρέ, είναι τόσο γλυκούλης. Λοιπόν, πιέσαι αυτό το σπίτι, τα έχω δει όλα. Και εμείς, ρίξε κάτι πάνω σου. Ναι, τι σου ρε παιδί. Αυτό δεν έχει, ας πούμε, Δεν έχει, άσε με. Έλα Κατερινάκη μου. Πες μας την ιστορία. Λοιπόν, ξεκινάω. Εχθές το βράδυ, στις 9:28 ακριβώς, είμαι έξω από το δωμάτιο του Στίβ. Χτυπάω την πόρτα, ανοίγει ο Στίβ
Εντάξει, μαμά, δεν είναι ανάγκη να πεις σε λεπτομέρειες. Ναι, ρε μαμά, δεν μας νοιάζουν οι λεπτομέρειες της θυσίας. Μόνο η θυσία αυτή καθεαυτή μας νοιάζει. Ναι, Κατερινάκη μου, η θυσία. Τα λεφτά μας, Κατερινάκη μου. Συνεχίζω. Χτυπάω την πόρτα. Ανοίγει ο Στίβ. Ήρθες. Ήρθα. Σε περίμενα. Α, με περίμενες. Δηλαδή, ήσουν σίγουρος ότι θα έρθω. Περνά. Είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ. Ηλία! Ηλία! Έλα στην παρέα μας. Έλα στην παρέα μας. Λοιπόν, μπαίνω μέσα. Θα βγάλεις το πόρτο σου. Ναι, ναι. Ένα ποτάκι. Ένα ποτάκι, ναι. Θα πιω το ποτάκι. Κατερίνα, στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Δεν θα ξεχάσω που ήσουν στο πρώτο θρανείο και είχες τα δάχτυλά σου μελάνι και μας έδειχνες την κόλλα από τα μαθηματικά, από το διαγώνισμα, το θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Ήταν. Θυμάμαι, τι ωραία που αντέγραφες. Ναι, αντέγραφα. Και μάλιστα θυμάμαι σου είχα σκαλίσει καρδούλες στο θρανείο. Ναι, Σταύρο μου. Ναι, θυμάμαι. Θυμάσαι τότε στη χημεία, στο εργαστήριο. Α, που είχα βάλει! Που είχες βάλει φωτιά. Τρομερό! Προσπαθούσα να συνδυάσω να δω τι γίνεται αν βάλεις αμμονία με νητρογλυκερίνη και έγινε... Τρομερό! Τρομερό, ναι. Και τότε που είχαμε πάει κοπάνα. Ναι, στη Λίφαδα για μπάνιο. Στη θάλασσα. Αχ, ήμασταν άλλοι άνθρωποι τότε. Όχι! Όχι! Εγώ όταν σε ξαναείδα ένιωσα 17 χρόνων. Α, τόσο πολύ κατέβηκες. Βέβαια. Αχ, αυτό το πάρτι στη Μαριάννα που φιλιόμασταν και έπαιζαν το τραγούδι μας. Το ποιο έπαιζανε? Το τραγούδι μας. Ναι. Το ξέχασες? Για πες λίγο. Feelings, nothing more than feelings. Trying to forget them, χορεύαν blue. Ναι, θυμάμαι, Σταύρο μου. Feelings of love. Feelings, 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 against in my heart, feelings, Ναι, θυμάμαι, συγγνώμη, δεν γίνεται. Δεν μπορώ, άκου να δεις. Εγώ, Σταύρο μου, ήρθα εδώ μόνο και μόνο γιατί με εκνεύρισε ο Ηλίας. Αυτό είναι το κακό με τους Έλληνες, ότι είναι πολύ sentimental, δεν είναι συναισθηματικοί. Ενώ στην Αμερική έχω μάθει να λειτουργώ με τη logic, λογική. Ναι, logic σε logic. Εγώ δεν μπορώ, δεν γίνεται. Εγώ αγαπάω τον άντρα μου, τον αγαπάω. Και όλα τα λεφτά του δούνου του να μου δίνανε, δεν θα καθόμουν σε κανέναν. Εγώ μπορεί να μην έχω όλα τα λεφτά του δούνου του, όμως εγώ έχω εδώ 2 εκατομμύρια που μπορώ να εισυπογράψω σε επιταγή. Ούτε 2, ούτε 102. Δεν μπορώ. Τον αγαπώ τον Ηλία. Και εσύ είναι βλάκας. Τον αγαπώ και καλά να πάθω. Μα τι λες? Είσαι σίγουρη? Ναι. Είμαι σίγουρη. Κατερίνα... Αισθάνομαι ντροπή λιγάκι. Μακάρι να είχα κι εγώ μια γυναίκα σαν και σένα. Γιατί δεν συνεχίσαμε μετά από εκείνο το φιλί μαζί? Μπορείς να μου πεις γιατί? Γιατί έτσι έπρεπε να γίνει, Στίβ μου. Κατερίνα, είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος. Πραγματικά. Και σήμερα μου δίδαξες ένα πολύ όμορφο μάθημα, ότι σε αυτόν τον κόσμο δεν μπορείς να τα αγοράσεις όλα με τα χρήματα. Από εδώ και πέρα η ζωή μου θα αλλάξει. Θα αλλάξει η ζωή μου χάρη σε σένα. Κι εγώ θα ήθελα μια χάρη, βρε Στίβ μου. Ό,τι θέλεις. Μπορείς να μου κλείσεις ένα δωμάτιο να μείνω εδώ σήμερα? Έτσι, θέλω να βάλω τον Ηλία να σκεφτεί επιτέλους. Για να κάνεις πλάκα στο μαλαφρούμπα. Οκ. Αλλά θα δεχτείς και από μένα κάτι. Ό,τι θέλεις, Σταύρο μου. Εδώ έχω υπογράψει μια λευκή επιταγή
Και μπορείς να γράψεις κι εσύ ό,τι θέλεις. Τι λες ρε, πολύ ωραία ιστορία. Γιατί δεν παίρνεις το Μέγκα ένα τηλέφωνο να το στείλεις για τηλετενία. Τα κέρατα που δεν φυτρώσανε. Δεν με πιστεύεις, Αν έρθει εδώ ο δικαστικός κλητήρας, τότε θα με πιστέψεις. Και την επιταγή δηλαδή γιατί στην έδωσε για πλάκα. Φύγε από εκεί. Γιατί στην έδωσε? Τι στην έδωσε, μάμα? Το φάκελο τον άνοιξες? Όχι. Αν τον άνοιγες, θα έβλεπες. Τι θα έβλεπε, Κατερινάκη? Τι θα έβλεπε, μάμα? Τι? Πάω να τον φέρω. Από πού? Αφού τον έχεις πάρει το φάκελο. Δεν είναι ο φάκελος μου. Να σπάς να κοροϊδέψεις. Κατερινάκη μου, εσύ δεν πήρες το φάκελο να πας να εξαργυρώσεις την επιταγή? Α, είστε όλοι για τα σίδερα. Εγώ ούτε που τον άγγιξα. Πάω να τον φέρω. Τι λέει? Δεν υπάρχει φάκελος. Συγγνώμη. Ναι, Δημήτρη, με ακούς? Πρέπει να συναντηθούμε. Όχι αύριο, τώρα. Δημήτρη, δεν έχει να κάνει καθόλου με εμάς. Αυτό που έμαθα είναι πολύ σοβαρό και μας αφορά όλους. Όχι, έχω κλείσει το μαγαζί και σε περιμένω. Ναι. Α, τελικά ποιος το πήρε το φάκελο? Ο Παπαχελάς. Ποιος ήτανε? Ο Φώτης. Έλα, μην καθόμαστε τώρα. Τρέχουμε, ο φάκελος. Πού είναι ο φάκελος? Πού είναι? Αυτός που πάει να ψάξει τη γειτονιά. Έλα εδώ, παιδί μου. Σταμάτα, παιδάκι μου, κάτι παίζει. Κάτι παίζω. Κάτι παίζει, σου λέω. Όχι, ναι, πού, με ποιον? Με τη μαμά, τον μπαμπά, τον Δημήτρη, τον Κωστή, την Άννα Ναι. Δεν άφησε κανένα να παίξω. και την επιταγή του Αμερικάνου. Επιταγή. Έλα μου, ποια επιταγή? Μήπως είναι ακάλυπτη? Εξαφανίστηκε. Α. Την είδα με τα μάτια μου στο κομμωδίνο της μαμάς. Ναι. Κανείς από εμάς δεν την πήρε. Η μαμά είπε ότι δεν την άγγιξε. Ναι. Άρα. Δεν πιστεύω να την πήρες εσύ. Εγώ. Κάτσε. Πας καλά. Πες με και λαμόγιο τώρα. Λαμόγιο. Αλεξάνδρα. Ναι. Το θεματάκι με το μωρό το έχουμε λύσει. Μην ανοίγουμε άλλα. Α, για να σου πω κάτι, εγώ αρνούμαι να κάνει το μωρό τεστ πατρότητας μόλις γεννηθεί. Τελεία και παύλα. Ωραία, θα κάνει τεστ πατρότητας όταν γίνει 18 χρονών. Και αν βγει με το τεστ ότι είναι δικό μου, τότε θα το αναγνωρίσω, θα αναλάβω όλη τη διατροφή και όλη την ευθύνη. Στα 18 του, κασίλα του τότε. Να μην το αναγνωρίσεις ποτέ. Και να μου πεις τι έγινε με την επιταγή. Ποια επιταγή? Εδώ πέρα εγώ έχω λεφτά. Μην κουράζεις το μυαλό σου. Κοίταξε να δεις. Θα φέρω από τη Σαντορίνη κάτι πέτρες ενεργειακές. Αυτές τις γνωστές. 2 κοντέινερ. Και όχι πέτρες σε μποτσαλάκια. Κάτι πέτρες να. Ω, ενεργειακές πέτρες, Ναι. Που κάνουν καλό, Πολύ καλό. Και δεν μου λες κάτι, γιατί έχουμε γίνει μπάχαλο. Γιατί όλες αυτές οι πέτρες φέρνουν τον χρόνο τους. Κάτσε, παιδάκι μου, και δεν μου λες κάτι. Με τι λεφτά θα τις φέρεις? Έχω ένα φίλο εκεί που ξέρει όλο το νησί. Θα οργώσει λοιπόν το ηφαίστειο από πάνω μέχρι κάτω. Αυτές οι πέτρες καθαρίζουν την άβρα, κεφάλι, αυχένα, μύτη και φτάνουν μέχρι κάτω το μηνίσκο. Ρε, άντα από εκεί, λαμόγιο. Απαράτα μας, απαράτα μας. Άκου πέτρες για το μηνίσκο. Άκου στα 18 του, άκου στα 18 του. Και ως τότε τι? Ως τότε θα έχω γίνει εκατομμυριούχος. Είπες κάτι? Λαμόγιο. Λουκία, παιδί μου, τι κάνεις στο αεροδρόμιο? Έχει πάρει την επιταγή και φεύγει Αργεντινή. Τσακίσου να έρθεις αμέσως. Έλα αμέσως εδώ. Ακούς τι σου λέω. Ας τον βρει ήσυχο τον άνθρωπο. Ας τον ήσυχο. Μου το έκλεισε. Ξέρεις τι κάνει αυτή? Προσπαθεί να πει στο Σταύρο να πάει μαζί της. Όσα βράδια θέλει με τα μισά λεφτά. Τι κάνεις καλή εκεί? Γιατί μαζεύεις τα μπλουζάκια σου? Θύχτηκε ο εγωισμός σου ή ζηλέψαμε λιγάκι? Ποιος εγωισμός μου, ποια ζήλια τώρα. Ηλία μου, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Να ξαφανιστεί η Γερμανίδα ως διαμαγείας. Αν δεν σπάσεις αυγά, ομελέτα δεν γίνεται, Ηλία μου. Ναι, εσύ τα έσπασες τα αυγά δηλαδή, τα άψησες, τι τα κάνεις, κεντάκι, φράι, ίγκς. Ηλία Δημονής. Μπράβο, πες κι άλλα, έλα. Μπορείς να μου κάνεις με χάρη? Ναι, εξαρτάται. Μπορείς να δώσεις την επιταγή πίσω στο συμμαθητή σου τον ηλίθιο, ανήθικο κατασκεύασμα. Α, εσύ είσαι πολύ θυμωμένος. Μπράβο, Ηλία. Πες κι άλλα, πες κι άλλα. Γαϊδούρα. Ο Ηλίας μου
μετά από 3 παιδιά, 2 εγγόνια, μάλλον 3 εγγόνια, είναι ακόμα ερωτευμένος μαζί μου. Δόξα τω Θεώ. Σε ευχαριστώ, Παναγία μου, σε ευχαριστώ. Δημήτρη, ο αδερφούλης σου νίκιασε το γήπεδο του Πανοηνίου. Υπόγραψε συμβόλαιο. Θα καταστραφείτε. Εκτός αν έχετε λεφτά, οπότε να ξεπληρώσετε πρώτα εμένα, τη δανειστής. Ναι, μόλις βρούμε το φάκελο. Ποιο φάκελο, Δημήτρη, σε αυτόν που είναι πάνω στο κομμωδίνο της μαμάς? Α, γεια σου! Το φάκελο αυτό τον έδωσε ο Στίβ στη μητέρα μου. Εντάξει. Και άκουσε με να σου δώσω να καταλάβεις. Για να ξεπληρώσουμε το χρέος στους Ευρωπαίους, έπρεπε να καθίσουμε στους Αμερικάνους. Δημήτρη, είσαι οικονομολόγος, επιστήμονας άνθρωπος. Ακούς τι λες. Ναι. Και αν βρεθεί η επιταγή και αποκαταστήσω την Άννα και την Αριάδνη, μπορεί και να... Ποια επιταγή, Δημήτρη? Αλήθεια πιστεύεις ότι κάποιος θα έδινε λεπτά για να πάει με τη μάνα σου? Α, λίγα με τη μάνα μου γιατί... Αφού σου λέω το είπε ο άνθρωπος, ας πούμε, την είχε αποθυμένο. Τέλος πάντων, τους έκανε την πρόταση και η μάνα μου πήγε. Αν είχε και πρόταση όπως δεν μιμούρ, ίδιο πράγμα, Ναι. Τέλος πάντων, η μητέρα μου είπε ότι δεν έγινε τίποτα και ότι απλά βάλαμε στην καμπούρα μας ένα επιπλέον χρέος. Αυτό ακριβώς κάνατε. Και η χαζομάρα πληρώνεται, Δημήτρης, πολύ ακριβά. Ναι. Ευτυχώς όμως που υπάρχουν και κάποια πράγματα που είναι δωρεάν. Τίποτα δεν είναι δωρεάν. Σίγουρα δεν είναι, για σκέψου. Σκέψου τώρα ένα ζευγάρι το βράδυ να περπατάει στο γρασίδι και να βολτάρει, ας πούμε, υπό το φως του φεγγαριού και ο ένας να αγαπάει τον άλλον και να μην μπορεί να τον έχει. Πάμε στο γρασίδι. Πάμε. Πρόσεχε μόνο γιατί... αυτό. To be or not to be. Να φύγουν οι Γερμανοί. Να φύγουν οι Γερμανοί. Να φύγουν οι Γερμανοί. Να φύγει η Γερμανίδα. Να φύγει η Γερμανίδα. Να φύγει ξανθιά η ψήρα. Δεν χρωστάμε. Δεν χρωστάμε. Δεν χρωστάμε τίποτα. Είμαι δυνατή. Είμαι δυνατή. Είμαι κριτικιά γιατί είμαι δυνατή. Είμαι δυνατή γιατί είμαι κριτικιά. Είμαι δυνατή. Είμαι δυνατή. Σοπαχνάνε θα σημάνουν οι καμπάνες. Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Ποτέ θα κάνει τα στεριά. Βρε ποτέ θα... Μπουκαλάκι! Τι θα το κάνεις το μπουκαλάκι, Ανούλα μου? Καλό μπουκαλάκι. Κάτι. Μια λεμοναδίτσα τώρα από την έτοιμα. Σταμάτησε. Πού είναι? Να το και το στουπάκι. Τι το θέλεις το στουπάκι, Ανούλα μου? Τι μου λείπει τώρα, τι μου λείπει, πώς το... Τι της λείπει, τι της λείπει? Βρήκα το βενζινούλα. Ποτέ θα φλεβαρίσει. Ποτέ θα φλεβαρίσει. Να, θα τα κάψω όλα. Το αποφάσισα. Θα κάψω και το μαγαζάκι και αυτή έπρεπε να το έχω κάνει από καιρό. Τι θα κάψει, τι λέει, είναι καλά. Γιατί τη βλέπεις για καλά? Σωθήκαμε, κάτσε εδώ εσύ. Σωθήκαμε! Κατερίνα, θέλω να σου πω κάτι. Μη φωνάξεις όμως. Βρήκα ένα φάκελο, κατά λάθος. Κατά λάθος λέω. Ο οποίος πάνω έγραφε Κάθριν. Α, μάλιστα. Ναι, αλλά γιου Κάθριν. Μη Πέρι. Πέρι μου, να πάρεις αυτό το φάκελο, να πας να βρεις τον Ηλία και να του πεις ότι εγώ τη χούφτωσα την επιταγή. Μα... Είσαι πολύ λαμόγιο τελικά, παλιοψεύτη. Εσύ δεν βούτυξες την επιταγή. Καλέ, πια βούτυσα, πια χούφτωσα εδώ πέρα, βέβαια, ναι. Εντάξει, υπάρχει μια επιταγή, αλλά μισό. Πάνω γράφει Ηλία, είσαι ηλίθιος. Δηλαδή, δεν θα κάνω την έκθεση φωτογραφίας μου. Λοιπόν, θα σας πω κάτι και να το βάλετε καλά μες στο μυαλό σας. Λεφτά δεν υπάρχουν και δεν θα υπάρξουν για πολύ καιρό ακόμα, καταλάβατε?
Δηλαδή, μαμά, εσύ δεν... Η λεβεντιά, η κριτικιά, την έχει πάρει χάρη. Γι' αυτό και δεν μπορεί κανείς να της την πάρει. Αυτό εδώ τώρα που κολλάει? Αυτό δεν κολλάει πουθενά. Πάει το μηχανάκι του, Ηλία. Παναγία μου, γιατί δεν υπάρχει κανένας λογικός άνθρωπος εδώ μέσα? Θεούλη μου, στείλε μου ένα λογικό άνθρωπο.